Μια βραδιά που θυμίζει Όσκαρ. Η Herbalife τίμησε τους ανεξάρτητους συνεργάτες της σε μια βραδιά με θέμα τη δεκαετία του 1920. Μια δεκαετία πολυτέλειας και κλειδής. Παρουσιάστρια της βραδιάς ήταν η Δούκη Σανομικού. Αυτό που με συγκινεί πάντα με εσάς βέβαια είναι ότι ακόμη και σε αυτές τις στιγμές είστε μια ομάδα. Γι' αυτό είστε πρώτοι. Γιατί ακόμη και όταν παίρνετε το βραβείο δεν λέτε εγώ το κατάφερα, το έχετε καταφέρει όλοι μαζί. Λιμουζίνες, κόκκινο χαλί και λάμψη πολλών αστέρων αποτελούσαν το εντυπωσιακό σκηνικό χολιγουντιανών προδιαγραφών που φιλοξένησε τις λαμπερές παρουσίες στη μοναδική βραδιά αναγνώρισης και επιβράβευσης των ανεξάρτητων συνεργατών της Herbalife. Ο οικοδεσπότης της βραδιάς, ο Γενικός Διευθυντής Ελλάδας, Κύπρου και Λιβάνου, κ. Μανώλης Λεοντσάκος, συνεχάρη τους βραβευτέντες και δεν έκρυψε την ικανοποίησή του για την ανάπτυξη της Herbalife και την επίτευξη των στόχων. Είμαστε εδώ και γιορτάζουμε, αναγνωρίζουμε και επιβραβεύουμε τους καλύτερους ανεξάρτητους συνεργάτες της Herbalife και αισθανόμαστε πολύ περήφανοι που αυτή η εταιρεία δείχνει συνέχεια μια διαρκή ανάπτυξη, επιτυχάνουμε τους στόχους μας και κάνουμε τα όνειρα πολλών ανθρώπων πραγματικότητα. Νομίζω ότι έχει κερδίσει ήδη η εταιρεία σας την εμπιστοσύνη του κόσμου. Απόλυτα. Είμαστε πρωτοπόρος εταιρεία, καινοτομούμε σε θέματα υγιεινής διατροφής και επιπλέον σε θέματα αθλητικής διατροφής κάνουμε πολύ μεγάλα πράγματα. Γι' αυτό και σήμερα αυτή η εκδήλωση έχει χρώμα αθλητικό. Έχουμε πάρα πολύ σημαντικά πρόσωπα από τον χώρο του αθλητισμού και φυσικά και από τον Ολυμπιακό που είναι η ομάδα με την οποία συνεργαζόμαστε, χορηγούμε και έχουμε εδώ πέρα πολύ σημαντικούς ανθρώπους από την ομάδα. Τι έχουμε να περιμένουμε από τη σημερινή βραδιά? Σίγουρα μεγάλες συγκινήσεις. Οι άνθρωποι που βρίσκονται εδώ είναι οι καλύτεροι πραγματικά ανεξάρτητοι συνεργάτες της Herbalife. Έχουν εργαστεί σκληρά, 10 μήνες τώρα να βρίσκονται εδώ και θα ζήσουμε μαζί τους μεγάλη συγκίνηση. Θα δούμε τους καλύτερους της εταιρείας να επιβραβεύονται. Από τη λίστα των περιβρισκομένων δεν έλειψαν σημαντικές προσωπικότητες, κυρίως από τον αθλητικό χώρο, καθώς και ο διατροφολόγος Γιώργος Μουλίνος που ανακοίνωσε τη συνεργασία του με την εν λόγω εταιρεία. Ανάμεσα σε αυτούς που απένιμαν βραβεία και ο εμπορικός διευθυντής του Ολυμπιακού, κ. Νίκος Καραούζας. Όπως έχει αποδείξει η Herbalife, πάντα μεριμνά για όσους πραγματικά έχουν ανάγκη. Ο κύριος Γιώργος Πρωτόπαπας, Γενικός Διευθυντής των Παιδικών Χωριών SOS, ευχαρίστησε από τη σκηνή τους ανεξάρτητους συνεργάτες της Herbalife για τη στήριξή τους. Εξαιρετικά ωραία βραδιά πρέπει να έρθει και ήταν και πολύ ωραία η Δούκησα με το στυλ αυτό το μεσοπολεμικό. Λοιπόν, έχουμε μείνει σε αυτό που είπες. Ήρθε